Γεια σας παιδιά, Challenge Maker εδώ και καλώς ήρθατε στο σημερινό βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε επιτέλους GTA 5. Με πρίξατε πάρα πολύ να το παίξω. Δηλαδή με ρωτάγατε όλοι στα comments. Ρε Challenge Maker, παίξε το GTA 5, μας έχεις πρίξει. Ναι, το έπαιξα σήμερα. Βασικά θα το παίξω σήμερα, αλλά τέλος πάντων. Οπότε ναι, θα κάνουμε σήμερα βλακίτσες στο GTA 5, δεν θα παίξουμε κάποια αποστολή γιατί... Ξέρετε, δεν θέλω να κάνω αποστολές τώρα. Απλώς θα γυρνάμε σε όλη την πόλη και θα κάνουμε βλακίες. Από ότι αυτό πες μου ότι αυτό είναι ένα τσιτάχ. Όχι. Είναι μια... What? Τι στόνα... Τι είναι αυτό ρε? Το βανάκι. Όπα, περίμενα να το πιάσω μία. Έλα εδώ. Έλα εδώ κύριε Βαν. Ωραία, τι είναι αυτό? Ωραία! Τι στον... Τέλειο! Ωραία φίλε, ειλικρινά τώρα. Είναι δύσκολο να λέμε τις ανηφόρες. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά καλά κάνετε και με πρίξετε να παίξω το GTA. Ήθελα κι εγώ να το παίξω. Ξέρετε, έχω πάρα πολλές μέρες να το παίξω και... Έχω πάθει κάτι, δεν ξέρω τι, αλλά έχω πάθει κάτι. Τι στον άνεμο, γιατί κάλεσαν αστυνομία? Βασικά γιατί κάλεσαν αστυνομία? Έλα τώρα ρε φίλε. Περίμενα να βρω ένα, πώς τα λένε, ναι. Custom. Τώρα θα μου πει βασικά ότι είναι unsuitable, αλλά anyway πάμε να το βρούμε αυτό. Θα το βρούμε σήμερα, μην ανησυχεί κανείς. Πάει κύριε εδώ πέρα, όπως βλέπετε, κυρίες και κύριοι, σήμερα ο καιρός θα είναι πάρα πολύ κακός. Άνθρωποι θα πέφτουν από τον ουρανό. Ναι. Ακραία καιρικά φαινόμενα. Όχι, με βρήκε αστυνομία. Εντάξει, δεν είναι τίποτα. Εμένα να πάει να με πιάσει η αστυνομία, θα δείτε πώς κάνω. Είναι κάτι κι αυτό. Πείτε μου ότι τώρα με περικύκλωσε. Πείτε μου ότι με περικύκλωσε. Πες μου ότι δεν είναι suitable. Είναι unsuitable. Δεν μπορώ. Όχι, δεν μπορώ να το κάνω modifier, παιδιά. Και με το που βγαίνουμε τρέχουμε. Έλα. Βανάκι μου τρέχα, μη σε πιάσει η αστυνομία. Και από ό,τι φαίνεται είσαι για tour, ναι, tour. Τουριστικά. Το είχα δει σε ένα easter egg αυτό εδώ το βανάκι. Ρε στον άνεμο κολλά αστυνομία που θα με σπρώξει και από πάνω. Πολύ μαγκιά και χαλάρωσου λιγάκι. Έλα Βαν. Πες μου ότι δεν ανεβαίνει ανηφόρο στο βανάκι μας. Πω πλάκα κάνεις. Εντάξει. Όχι. Παιδιά αυτό νομίζω θα είναι... Όχι. Μη. Αυτό νομίζω θα είναι η πρώτη μας... Πώς να το πω... η πρώτη μας... τσιτάχ γαμώτο! Δεν το πρόλαβα το τσιτάχ, πόρε γαμώτο! Και είναι και ωραία αυτά τα βερδαμάκια τα τσιτάχ. Άι! Όχι! Ωραία, κοίτα πως έβεσαι. Ντόμινο η αστυνομία. Όχι! Σούγα. Δεν είναι... Ωραία. Πες έξω Μάικλ. Άσε με να μαντέψω. Όχι, περίμενε και εσύ ρε γιο. Περίμενε. Άσε με να μαντέψω. Έχω το τατού. Όχι, δεν έχω τατού. Το τατού, το πίστο. Έχω όμως stun gun. Ναι ρε γιο. Stun gun. Yes. Άμα δεν ξέρετε είναι το stun gun. Βασικά, ναι σωστά, άμα δεν ξέρετε είναι το stun gun, είναι όπλο που πετάει ηλεκτρισμό. Ναι καλά, ηλεκτρισμό. Καλά ακούσατε, ηλεκτρισμό, παντού ηλεκτρισμό. Δηλαδή, συγγνώμη παιδιά για αυτό το alert, αλλά η κονσόλα σβήνει μερικές φορές και μου στείλε μήνυμα κάποιος. Έχω μήνυμα, Λέστερ. Don't forget to...
Εντάξει, βλακίες Λέστερ. Γεια Λέστερ. Υπόσχομαι παιδιά στο άλλο GTA θα κάνω μία αποστολή. Ναι, αποστολή. Στο άλλο όμως μη χαίρεστε, όχι τώρα. Αχ, έφυγε η αστυνομία, τέλεια. Τσιτάχ. Βασικά δεν είναι και τσιτάχ, αλλά είναι κάτι σαν τσιτάχ. Ωραία. Hide in a disk location. Λοιπόν, ωραία, πρέπει να πάμε. Βλέπετε εκείνο το κουτάκι πάνω αριστερά, ναι. Αυτό μου το κάνει για μια αποστολή, αλλά να καταλάβατε τώρα είναι... Όχι. Τσιτάχ! Ναι, αυτό είναι κανονικό τσιτάχ. Όχι ρε γκόμενά μου σου γάμισο. Έλα εδώ. Μη μου ξεφύγεις. Έλα εδώ. Μη, έλα εδώ τσιτάχ. Φύγε έξω από τη μέση. Λύθιε. Όχι ρε γαμώτο, έλα. Να το. Στον άνεμο. Έλα εδώ τσιτάχ. Νομίζω πως θα μου ξεφύγει. Όπα. Πήγε να κάνει... Συγκρούστηκε με την κολόνα. Τι κάνεις μωριό. Στο διάλογο μου πρίξες τα... Αχ, δεν έχω σφαίρες. Στον άνεμο έχασα και το τσιτάχ. Παλιό μπιτς. Όπα. Όχι. Ειλικρινά αυτές οι κοπέλες έχουν κάτι αμαξάρες ρε παιδιά. Είναι για πολύ, πολύ ωραίες. Λοιπόν, δεν πρέπει να τον αμάξουμε τον τύπα εδώ πέρα. Να κάτι σαν τσιτάχ. Ναι! Είναι τσιτάχ! Και γαμάτο τσιτάχ. Και είναι και γαμώτα τσιτάχ. Τι unsweetable ρε μάλλον. Θέλει με πολλά καθίσματα. Ναι, τέλεια, κατάλαβα τώρα. Εντάξει φίλε, μη μας σκοτώσεις κιόλας. Πάμε στο... Εδώ πέρα και μπορούμε να βάλουμε περισσότερες θέσεις από ό,τι νομίζω. Ναι, καλά, σιγά μου μπορώ να βάλω περισσότερες θέσεις. Κοίτα ρε μισού... μισού... δεν μπορώ άλλο. Έλα. Γαμώτο. Οπότε φτάσαμε. Αχ, Λος Σάντος, πώς με σώζεις ρε φίλε. Ή μήπως ρε γιώου. Πω, τι τέλειο αμάξι που έχω. Κοίτα εδώ πέρα ρε. Κοίτα εδώ ρε αμάξι. Εντάξει, τώρα το έκανα γαμάτο. Λοιπόν, παίρνουμε ό,τι πιο ακριβό υπάρχει και του δίνουμε να καταλάβει. Έχουμε και νήτρο, μπράβο. Θα βάλουμε ό,τι χρειάζεται. Μερικές φορές νιώθω πως είναι πολύ εντάξει, τέλειο. Chrome θα το βάλω και αυτό γιατί σαν να λέμε Google Chrome, αλλά κάπως το χάνεις. Λοιπόν, spoiler, να βάλουμε ένα λεπτό, υπήρχε και άλλο spoiler, όχι. Να πάρουμε και ένα suspension και ένα transmission. Αυτό και ότι στο τέτοιο ρόδα, καλύτερη ρόδα υπάρχει, οπότε θα βάλουμε την καλύτερη. Αυτή είναι καλύτερη και πιο ακριβή. Γι' αυτό βάζω τέτοιες ρόδες, γι' αυτό black και θα βάλουμε και wheel, αξεσουάρ. Ρε! Εδώ βάζουμε κι άλλο ένα. Ναι, έτσι, αυτό είναι αμάξι. Αυτό είναι αμαξάρα. Κοίτα εδώ ρε πως γυαλίζει. Ρε εσύ. Κοίτα πως γυαλίζει.
Πω. Κοίτα εδώ ρε. Εντάξει παιδιά, αυτό είναι το πιο γάμα αμάξι όλο το GTA. Α! Σου. Ευτυχώς που έχω βάλει άμυνα. Τι λέω μωρέ, ασπίδα. Και... Οπα, μην τσουγκλίσετε. Μη. Εντάξει. Πάμε οπότε παιδιά στο σπίτι του Μάικλ. Και πάμε να κάνουμε ένα σε... Πλάκα κάνεις κάπου εδώ. Α, εδώ πέρα. Α, όχι. Α, είναι εδώ πέρα. Ναι, sorry. Πάμε στο σπίτι του Μάικλ να κάνουμε ένα save και να προχωρήσουμε. Οπα, μην τζουγκρίσεις. Τζούγκρισε. Μισού. Είναι ευτυχώς που έχω βάλει άμυνα. Και μπορεί να προφυλαχθεί το αμάξι. Αλλά εντάξει, για αυτό νομίζω είναι το πιο γρήγορο αμάξι στο GTA. Εντάξει, όχι και το πιο γαμάτο. Λέμε, μην το παραχέσουμε ρε φίλε, αλλά... ναι, είναι το πιο γρήγορο αμάξι στο GTA, όχι το πιο γαμάτο. Υπάρχουν και άλλα γαμάτα αμάξια, όπως το Z-Type, το XQ και κάποια άλλα σκατά. Πες μου το γιατί. Το γιατί όμως, πες μου. Αχ! Τώρα θα έχω δύο γαμάτες αμαξάρες. Και έτσι, yo. Οπότε αυτά για σήμερα παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα comment. Θα το εκτιμούσα πάρα πολύ και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!